Μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα επιμελώς αντιμέλητα μαλάκια. VV Mono Part από την σειρά Περούτσι. Για την ακρίβεια είναι μια καινούργια προσθήκη στην σειρά Περούτσι. Η κατασκευή είναι lace front με χωρίστρα στη μέση και ανοιχτή τρέσα. Αλλά όπως έχω δείξει και στην Duo που έχουν ακριβώς την ίδια κατασκευή, μπορούμε έτσι στην χωρίστρα λίγο να κλέψουμε. Και με λίγο νεράκι και πιστολάκι να την κάνουμε όπου θέλουμε. Τώρα το τέλειο με αυτό το μαλάκι είναι ότι ναι μεν έχει αυτό το πολύ χαλαρό φραντζάκι, αλλά είναι και lace front, οπότε θέλουμε το φέρνουμε λίγο μπροστά. Δεν το θέλουμε, το πηγαίνουμε στο πλάι ή δεξιά και αριστερά. Οπότε είναι σαν να έχουμε 2 σε 1 και δεν περιορίζεσαι σε καμία περίπτωση με το να έχεις μία μόνιμη φράντζα ή αφέλεια. Η τρίχα είναι ανθεκτική στη θερμότητα και παρόλο που το μαλάκι είναι καρέ, δεν είναι εκείνο το αυστηρό καρέ, είναι έτσι λίγο πιο ατιμέλιτο. Και δεν σχολίασα το χρώμα. Είναι το Zandy Blonde Tipped, ένα πάρα πολύ όμορφο ξανθό όμπρε. Το φοράει και το μοντέλο της Ellen Wille. Και πίσω από το αυτί που είναι σαν να είναι ένα εντελώς διαφορετικό μαλάκι. Στην καθημερινότητά μου εγώ το πίσω από το αυτί το χρησιμοποιώ πάρα πολύ από τη μία πλευρά, γιατί έτσι με βοηθάει στο να μην μπαίνουν στα μάτια. Αυτά λοιπόν από μένα για σήμερα και σας φιλώ.